Αναστασούλα, σκέφτηκες ποτέ να αποχωρήσεις από το Τζούντα Κλαμπ, ρωτάει ο κόσμος. Η αλήθεια είναι πως ναι. Σε μια φίλη μου της ήρθε περίοδος και αυτή νομίζει, λέει ότι είναι ανεμογκάστρια, ότι δεν το έκανε με κάποιον. Τι να κάνει για να κάνει τεστ, να βάλει μήπως ένα υπόθετο. Θάρρος. Η αλήθεια. Πάρε τηλέφωνο έναν πρώην σου. Είμαι στη δυσάρεστη θέση, αλλά επίσημα μπορώ να το ανακοινώσω ότι η εταιρεία Τζούντα Κλαμπ πρέπει να κλείσει. Θάρρος. Ναι. Φάει μερέντα, μανιτάρια, τυρί και μπανάνα. Ψάχνω απεγνωσμένα άντρα. Σας παρακαλώ, όποιος ενδιαφέρεται, DM. Ναι, επίσημα θα ανοίξει Τζούντα στην... Αλήθεια. Λοιπόν, είναι αλήθεια ότι έκανες κάτι με κάποιον από το Τζούντα Κλαμπ. Είναι αλήθεια ότι στον Τρανό αρέσουν τα κόκκινα ολόσωμα. Γεια σας ρε παιδιά! Καλησπέρα σας! Τι μας γίνεστε? Καλώς ήρθατε σε ένα διαφορετικό βίντεο αυτή τη φορά. Πολύ διαφορετικό. Θάρρος. Η αλήθεια. Λοιπόν, είχαμε αρκετές ερωτήσεις από τον κόσμο, αρκετές αλήθειες και κάποιο θάρρος είχαμε από τον κόσμο. Και κάποια δικά μας. Πάμε. Πάμε. Λοιπόν, εγώ λέω να αρχίσουμε με του κόσμου. Πάμε. Τι λες? Λοιπόν, είναι αλήθεια ότι το original είναι καλύτερο από τις απομιμήσεις? Ποια το είπε αυτό? Φέρτε τύρ μου εδώ τώρα. Τώρα, ποια το ρώτησε? Αγάπη, Το είναι original. δεδομένο πλέον, είναι τίτλος καταχωρημένος. Είναι πάντα το Καλύτερο. λέει. Μην ξεχνάτε το πάντα. Είναι πάντα καλύτερο είναι από τις πολύ απομιμήσεις. σημαντικό, γιατί πάντα είμαστε καλύτεροι από τις απομιμήσεις. Λοιπόν, ήρθε η στιγμή να σε ρωτήσω εγώ, Αναστασούλα. Ω. Θάρρος ή αλήθεια? Αλήθεια. Λοιπόν, είναι αλήθεια ότι έκανες κάτι με κάποιον από το Τζούντα Κλαμπ? Μπορώ να αλλάξω θάρρος? Όχι, φυσικά θα απαντήσεις είναι αλήθεια ή ψέμα. Ας είναι. Ας είναι. Ας είναι. Ωραία, Δεν- προχωράμε στο δεν- επόμενο. Αλήθεια Δεν ήθελες. απαντάω σε περαιτέρω ερωτήσεις. Ας είναι. Αλήθεια ήθελες. Σειρά σου. Λοιπόν, αλήθεια ή θάρρος? Μετά δεν θα το αλλάξω όμως. Αλήθεια. Ωραία. Λοιπόν. Το δικό μου. Αυτό. Είναι αλήθεια. το θυμάμαι. Λοιπόν, Τέο, Ναι. για πες μας, είναι αλήθεια ότι το φθινόπωρο θα δούμε Τζούντα στην Αθήνα? Δεν γίνεται skip. Πρέπει να απαντηθεί. Πρέπει να απαντηθεί, ναι. Δεν μπορούμε. Τι να κάνουμε, στο είπα. Ούτε να το αλλάξει μπορείς, ούτε να το... Ωραία. Ναι, επίσημα θα ανοίξει Τζούντα στην Αθήνα. Λοιπόν, πάμε να διαβάσουμε του κόσμου λίγο στο Q&A. Είναι αλήθεια ότι στον Τρανό αρέσουν τα κόκκινα ολόσωμα? Φαντάζομαι για να λέει κόκκινο Τον ολόσωμα από το ολόσωμο Τζούντα από όπου? Κλαμπ. Είναι μια θεά. Φαντάζομαι του αρέσει. Λοιπόν, Αναστασούλα, αλήθεια ή θάρρος? Θάρρος. Είσαι έτοιμη? Δεν θέλω. Είσαι, κι όμως είσαι. Φοβάμαι. Λοιπόν, πάρε το κινητό σου από εκεί. Πάρε το κινητό σου. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, μπες στο Instagram. Μπες στο Instagram. Θοδωρή, μη μου καταστρέψεις. Τι αυτοκόλλητο είναι αυτό πίσω από μίμηση? Τι έχεις εδώ πίσω? Τι είναι αυτές οι απομιμήσεις? Εγώ Πανέβαστε, απομίμηση- μπες στο Instagram. Ναι, λοιπόν. Πάνε στα story. Ωραία, και ανέβασε story και πες, θα μιλάς εσύ η ίδια και θα λες ότι θα πεις τι να το κάνεις, θα πεις, θα κοιτάς έτσι την κάμερα και θα πεις καλησπέρα σας, ψάχνω απεγνωσμένο άντρα, παρακαλώ DM me και θα το ανεβάσεις την ώρα που κάνει πρεμιέρα το βίντεο στο YouTube. Σε παρακαλώ. 8 Να η το ώρα- αλλάξω. 8 η ώρα σήμερα. Να Όχι. το αλλάξω, σε παρακαλώ. Ανέβασε το. Ανέβασε το και στο καπάκι διόρθωσέ το αν θες. Πάμε. Λοιπόν, ψάχνω απεγνωσμένα άντρα. Σας παρακαλώ, όποιος ενδιαφέρεται, DM. Ωραία, θα το βρείτε στο προφίλ της εδώ πέρα τώρα. Πηγαίνετε, προτείνετε της προξενιώτη της κοπέλας. Λοιπόν, ήρθε η ώρα της εκδίκησης. Θοδωρή. Το έχω, σίγουρα το έχω. Αλήθεια ή θάρρος? Θάρρος.
Τέλεια. Λοιπόν, έχω ένα καλό. Λοιπόν, πάρε τηλέφωνο τη Σιντερέλα Ναι. και μέσα σε 30 δευτερόλεπτα πρέπει να πεις αυτές τις λέξεις που θα σου πω. Ωραία. Πολύ καλά, κανόνες την πορεία σου. Όχι, τώρα θα δεις. Λοιπόν, η λέξη είναι η εξής. Περίοδος, ανεμογκάστρι, υπόθετο, ολόσωμο και μπάτσι. Πού τις σκέφτηκες αυτές τις λέξεις? Εδώ ζουνε στο μυαλό μου από πίσω. Ωραία. Μακάρι να μην το σηκώσει. Εύχομαι. Λοιπόν, περίμενα λίγο να το κάνω λίγο πρόταση όμως. Πρέπει, όχι, δώσε πρέπει μου- να είναι αυθόρμητο. Αυθόρμητο. Αυθόρμητο αυτό κάνει. Έλα ρε. Έλα, μ' ακούς? Έλα, να σε ρωτήσω κάτι γρήγορα. Σε μία φίλη μου της ήρθε περίοδος και αυτή νομίζει, λέει ότι είναι ανεμογκάστρια, ότι δεν το έκανε με κάποιον. Τι να κάνει για να κάνει τεστ, να βάλει μήπως ένα υπόθετο? Ή να... Μου είπες ότι της ήρθε περίοδος. Ναι, Ωραία. αλλά δεν το έχει κάνει με κάποιον. Όχι, της ήρθε περίοδος, αλλά νιώθει ότι είναι έγκυος. Πόσα χρονών είναι? 19, μικρούλα είναι. Ωραία. Χωριακή. Αυτή σκέφτεται να πάει στους μπάτσους. Τι να τους πει? Ξέρω εγώ. Ναι, λοιπόν, κοίταξε να δεις. Σου στείλα ένα ολόσωμο, ναι. Φιλάκια. Ναι. Δεν έχουμε κάνει πλάκα για το YouTube σου ποτέ. Κατάλαβα το πρώτο δευτερόλεπτο. Μια φίλη μου ανεμογκάστρια και τα είπα. Πού να δεις τι έβαλε να κάνω εγώ. Μαλάκα πώς το πιάσες γαμότο. Πέτυχε όμως, τα πρόλαβα, τα είπα και τις Τα 5 προ- λέξεις σε ναι. 30 δευτερόλεπτα. Εμένα με βάλες να κάνω κάτι πιο ξεφτυλιστικό. Ιστορία. Άντε, γεια στον Φιλ- κόσμο. Φιλιά. Φιλάκια, γεια. Αναστασούλα, αλήθεια ή θάρρος? Είναι ερώτηση του κόσμου. Ωραία, αλήθεια. Αναστασούλα, σκέφτηκες ποτέ να αποχωρήσεις από το Τζούντα Κλαμπ, ρωτάει ο κόσμος? Η αλήθεια είναι πως ναι, γιατί, εντάξει, πολλές φορές έχω σκεφτεί ότι δεν μπορώ πλέον να σηκώνω στην πλάτη μου αυτό τον τίτλο του original, του καλύτερου. Έτσι! Λοιπόν, τώρα έχουμε μια ερώτηση από τον κόσμο. Άρα αλήθεια. Είχατε σκεφτεί πότε να τα φτιάξετε? Ποιοι? Εμείς. Λοιπόν, Αναστασούλα, αλήθεια ή θάρρος? Θα το μετανιώσω πικρά, αλλά Όχι θάρρος. ρε, δεν είμαι εκδικητικός καθόλου. Ναι, όχι. Από Λοιπόν, πτώσεις. πάρε τηλέφωνο έναν πρώην σου και πες του ότι παντρεύεσαι. Όχι, σε παρακαλώ. Ναι. Και σκέφτηκα Δεν και μπορώ ποιον- να αλλα- Σκέφτηκα και ποιον πρώην θες να πάρεις. Ποιον? Μη πεις- Λοιπόν, θα του πεις. Να του πω στην Έλα. αρχή θα σου κάνω μια πλάκα, δεν Ω, μπορώ. Φυσικά και όχι. Θα του πεις, έλα, σε παίρνω τηλέφωνο γιατί δεν θέλω να το μάθεις από κάποια άλλη. Παντρεύομαι. Έλα. Εδώ στο ακουστικό. Παρακαλώ. Έλα, Τι θες? τι κάνεις? Καλά είμαι. Καλά. Λοιπόν, ήθελα να σου πω κάτι. Αλλά, βασικά ήθελα να σου το πω γιατί δεν ήθελα να το μάθεις από αλλού. Ναι. Θέλω να το μάθεις από μένα. Ναι, ναι. Παντρεύομαι. Τι λες? Ναι. Πότε? Δεν ξέρω πότε, δεν το έχουμε κανονίσει, αλλά τον Αύγουστο λογικά. Για τον άλλον Αύγουστο λέγαμε. Θα δείξει. Με ποιον? Έτσι το έφαγε. Δεν νομίζω ότι της έγραψε και λίγο στο παπάρι γιατί... Στην αρχή, μετά ποιον. Στην αρχή λέει... Τρέχουν τα χέρια μου. Λοιπόν, τώρα θα δεις. Θάρρος η αλήθεια. Ποιανού του κόσμου είναι? Ναι. Του κόσμου θα πω θάρρος. Κούνια που σε κούναγε. Ω. Λοιπόν, θάρρος. Ναι. Φάει μερέντα, μανιτάρια, τυρί και μπανάνα. Και τώρα που το σκέφτηκα... Όπα, περίμενε, Τι? περίμενε, έρχομαι. Έχει κι άλλο, έλα. Έλα ο μεζές και υλικό έκπληξη. Τώρα.
Πουλάκι μου. Τώρα. Λοιπόν, Τι έφερες εδώ, λες πίσω και- έχω λες το και κόκκινο είμαστε βρωμοκοπάι. ουζεροί είναι. ποιο ζερί θα σου φέρετε έτσι. Αυτό εδώ που κολλάει, αυτό δεν ήταν στην ερώτηση του κόσμου. Αυτό είναι Και έξτρα- το τσουρέκι τι είναι. Είναι έξτρα. Για να έχει κάπου να τα ακουμπήσει όλα μαζί. Είναι έξτρα γίνει- προσθήκη από μένα αυτό. Θα γίνει μία δαγκονιά, δεν θα Μία- τα φάω ένα-ένα. Όχι, καλό μου. Μία ολόκληρη δαγκονιά. Λοιπόν, να δείξουμε τι έχουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, έχουμε τυρί, μερέντα, κρεμμύδι. Το κρεμμύδι δεν το είπε ο κόσμος. Ο Δεν κόσμος το είπε. είπα εγώ, είναι έξτρα προσθήκη. Γι' αυτό με έβαλες να κάνω πριν. Λοιπόν, μπανάνα, μανιτάρια και τσουρέκι. Λοιπόν, έτοιμο. Θα το Θα φας έχεις φέρει όμως... και μια σακούλα Όπα. να κάνουμε το. Λοιπόν, θα το φας σε μία δαγκονιά. Το κρεμμύδι από πάνω τι είναι, γιατί μπήκε αυτή η προσθήκη. Μια δαγκονιά. Δεν με νοιάζει. Γι' αυτό με έβαλες να κάνω. Να σου πω κάτι, το χειρότερο είναι το κρεμμύδι, νομίζω. Δεν με νοιάζει. Δηλαδή, Μερέντα, οκ, κρεμμύδι, μανιτάρι, μπανάνα, που μανιτάρι. είπε ο κόσμος, Θα το φας το όλο μαζί. τσουρέκι με το... Δεν με απασχολεί. Φάτο. Εντάξει, τουλάχιστον φάει και εσύ ένα κρεμμύδι σκέτο να βρωμάμε και οι δύο. Εντάξει. Με μερέντα. Κρεμμύδι με μερέντα. Ωραία. Ωραίο. Κοίτα, να σου πω κάτι. Δεν ήταν χάλιος συνδυασμός. Το χειρότερο νομίζω από όλα ήταν το κρεμμύδι με το Η τσουρέκι. μπανάνα. Γιατί έβγαζε μαχλέπι το Ναι, τσουρέκι ναι, και το ναι, κρεμμύδι ναι. έτσι σαν γιαγιαδίστικο φαΐ. Θα ξεράσω. Θαδωρούλη. Αλήθεια ή θάρρος. Επειδή τώρα ξέρω αν θα πω αλήθεια τι θα ρωτήσεις. Αυτό είναι δικό μου. Ναι, θα πω θάρρος. Θέλω να ανεβάσεις ένα story, όπως ανεβάσα κι εγώ. Στο προσωπικό μου. Ναι, Ναι, στο προσωπικό σου προφίλ. ωραία. Επειδή έχεις και λίγους followers. Θα Πιο ανεβάσεις πολλές όπως ήταν. ότι κλείνει το Τζούντα. Οριστικά. Αρέσει, θα το δει αδερφές μου, Δεν με νοιάζει. η μάνα μου. Δεν με νοιάζει. Και εγώ θα γίνω ξεφτύλα, Την ζητάω πρώτη φορά ένα γκόμενο. βίντεο της Δεν με μάνας μου νοιάζει. το πήγαν οι γειτόνες. Αλήθεια. Αλήθεια. Ναι. Και με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει, βρε αγόρι μου, αυτό το χαλκά στη μύτη βγάλει το. Δεν είσαι κυμπάρης. Αλλά γιατί δεν πάει στη μαμά του. Κυμπάρης δεν είμαι εγώ. Δεν είναι κυμπάρης ο Θοδωρή. Είμαι στη δυσάρεστη θέση, αλλά επίσημα μπορώ να το ανακοινώσω ότι η εταιρεία του Ντάκλα πρέπει να κλείσει. Πείτε μας λίγο πώς σας φάνηκε το αλήθεια ή θάρρος. Θέλετε part 2, να μας ρωτήσετε έτσι κι άλλες ερωτησούλες. Προσέξτε μόνο τι θα ρωτάτε και τι θα λέτε. Εντάξει, Γιατί... κρεμμύδι όχι την επόμενη φορά. Καλά. Πώς θέλετε ο υποκόσμος, εσύ μόνοι στο Οπότε πρόσθεσες. μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την προβολή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αναστασούλα, τι πατάει ο κόσμος τώρα? Πατάς αγάπη το subscribe. Αν σου άρεσε το βίντεο, ένα like και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις όταν θα ανεβάζουμε καινούργια βίντεο. Και στα σχόλια τι άλλο θέλεις να δεις σε αυτό το original κανάλι. Φιλάκια πολλά!